Καλωσορίσατε στο εστιατόριο Οροσκόπο. Έχει μια ιστορία 30 χρόνων. Βρίσκεται στο ξενοδοχείο, ενδιάμεσα στο ξενοδοχείο Caravel και στο Hilton. Πιστεύω το εστιατόριο Οροσκόπο αποτελεί ένα σημείο αναφοράς για τη γειτονιά της περιοχής του Hilton και του Caravel. Γιατί λειτουργεί πολλά χρόνια, ήταν η οικογένεια. Όλα τα παιδιά είναι συνεργάτες μας εδώ και είναι πάρα πολλά χρόνια. Μας αγαπάνε και τους αγαπάμε γιατί δίνουν το παραπάνω για τους πελάτες και κυρίως το χαμόγελό τους σε καθημερινή βάση. Έχει μια ιστορία το εστιατόριο που ξεκινάει από 3 φίλους οι οποίοι ξεκίνησαν σαν την κόρη στο συγκεκριμένο εστιατόριο του Οροσκόπο, το οποίο το αγάπησαν την εστίαση, αγάπησαν την καθημερινότητα στο εστιατόριο του συγκεκριμένου. Το Οροσκόπο εστιατόριο προέκυψε ως ιδέα. Όπως όλα τα ζώδια αφορούν όλο τον κόσμο για όλους τους μήνες του χρόνου, έτσι θέλαμε να φτιάξουμε ένα εστιατόριο που να μπορεί ο καθένας εδώ, είτε οικογένεια, είτε επαγγελματίας, είτε Έλληνας, είτε από άλλα μέρη της γης, να μπορεί να έρθει, να απολαύσει το φαγητό, να μείνει ευχαριστημένος για όλες τις μέρες του χρόνου. Λειτουργεί όλο τον χρόνο, από τις 12 ώρα το πρωί ως τις 1 ώρα το βράδυ. Καθημερινώς δέχεται και οικογένειες αλλά και επαγγελματίες ως πελάτες. Το εστιατόριο Οροσκόπο προσφέρει ελληνικές, ιταλικές και μεσογειακές γεύσεις. Ανανεώνεται διαρκώς, ψάχνεται κυρίως σε καινούρια προϊόντα, σε τοπικές ύλες, οι οποίες πάντα προσπαθούμε να είναι φρέσκες και αγνές. Και πάνω απ' όλα μας ενδιαφέρει καθημερινώς να φεύγει ο πελάτης ικανοποιημένος από το χώρο μας. Το εστιατόριο Οροσκόπο προσφέρει γεύσεις από Παλαιστινά, από φρέσκα κρεατικά, πίτσα. Mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù, una musica dolce suonava soltanto per me. Volare, oh, cantare, oh, oh, oh. Nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Στον τελευταίο καιρό έχουμε εισαγάγει τα φρέσκα ζυμαρικά, τα οποία τα φτιάχνουμε στο εστιατόριό μας καθημερινά. Volare, oh, cantare, oh, oh, oh. Nel blu degli occhi tuoi blu, felice di stare qua giù e continuo a volare felice brillando nel sole ancora su. mentre il mondo pian piano scompare negli occhi tuoi blu. C'è una musica dolce che suona per me. Tutti insieme. Cantare, nel blu degli occhi tuoi blu, Felice di stare qua giù, nel blu degli occhi tuoi blu. Felice di stare qua giù, nel blu degli occhi tuoi blu. Felice di stare qua giù, nel blu dipinto di blu. Felice di stare qua giù, nel blu dipinto di blu. Felice di stare qua giù, nel blu dipinto di blu. Felice.
πολιτική. Μετά το γεύμα κερνάει στον πελάτη υλικά τα οποία τα φτιάχνουμε μόνοι μας στο εστιατόριό μας. Ως επιστέγασμα της ευγνωμοσύνης που μας δείχνει με την καθημερινή του παρουσία εδώ. Και παρόλα την κρίση συνεχίζουμε αυτή την πολιτική και ελπίζουμε ότι βρίσκουμε ανταπόκριση από τον πελάτη και εκτιμάει όλο αυτό που κάνουμε. Το οποίο έχει μια ιστορία 32 χρόνων και αυτό μας γεμίζει ευθύνη και αισιοδοξία για το μέλλον, γιατί αποτελεί ένα σημείο αναφοράς για γενιές που έχουν μεγαλώσει με τις γεύσεις του εστιατορίου Οροσκόπου. Σας προσκαλούμε επίσης να έρθετε στο εστιατοριό μας, να δοκιμάσετε καθημερινώς που βγάζουμε καινούριες γεύσεις με καινούργια προϊόντα, τοπικά κυρίως προϊόντα, αγνά και φρέσκα, και να εκμεταλλευτείτε τις προσφορές μας και τις καινούριες ιδέες μας που βάζουμε καθημερινώς στο μαγαζί μας.